Πού ακριβώς βρισκόμαστε και τι γίνεται εδώ? Είμαστε στην Ψαρόπετρα. Το φράγμα που βλέπετε είναι το φράγμα της Ψαρόπετρας. Είναι μικρό μένα, αλλά βοηθάει σημαντικά στην υδροδότηση της πόλης. Είναι Μάιος μήνας και ευτυχώς με τις βροχές που είχαμε φέτος βλέπετε ότι το νερό είναι πάρα πολύ, το φράγμα είναι γεμάτο. Συγκεντρώνεται το νερό λοιπόν εδώ και στη συνέχεια πηγαίνει στο διελιστήριο, το οποίο έχει 4 στάδια. Πόση ποσότητα νερού μπορεί να μαζέψει εδώ στο Η ποσότητα του φράγματος είναι 25.000 κυβικά και δεν είναι όλο αξιοποιήσιμο, γιατί παίρνουμε μόνο το νερό που είναι καθαρό. Όταν κατέβει χαμηλά η στάθμη υπάρχει τόση λάσπη που δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Αλλά δεν αξιοποιούμε μόνο αυτά τα 25.000 κυβικά, εξασφαλίζουμε παροχή πολύ μεγαλύτερη, γιατί έχουμε και τις τροφοδοσίες, την ανατροφοδότηση μάλλον του φράγματος. Και από εδώ υδροδοτείται η πόλη όλη τη διάρκεια του χρόνου? Όχι. Υδροδοτείται χειμώνα και άνοιξη. Τώρα το πόσο θα προχωρήσουμε στην άνοιξη και αν θα μπούμε και λίγο στο καλοκαίρι εξαρτάται από τις βροχοπτώσεις. Καλύπτουμε περίπου το 20% των αναγκών της πόλης σε νερό από εδώ. Το υπόλοιπο 80% το καλύπτουμε από τα βόρεια, από Δελφίνη και Γιουβάρη. Παίρνουμε το νερό από το φράγμα. Ποια είναι τα στάδια επεξεργασίας του? Ακολουθώντας λοιπόν την πορεία του νερού, βήμα προς βήμα, αμέσως μετά το φράγμα έρχεται σε αυτόν εδώ το χώρο που λέγεται κόσκινο. Στην ουσία γίνεται απομάκρυνση των μεγάλων στερεών. Έχει δηλαδή πράγματι ένα κόσκινο μέσα. Γίνεται όμως και η ανάμειξη με όλες εκείνες τις χημικές ουσίες που χρειάζονται, ώστε να μπορέσουν στα επόμενα στάδια να κατακρατηθούν τα μικρότερα αιωρούμενα σωματίδια. Να φύγει δηλαδή η λάσπη και οτιδήποτε άλλο υπάρχει αιωρούμενο μέσα στο νερό, ώστε το νερό στο τέλος να το βγάλουμε καθαρό. Μιλάμε για χημικά όπως χλώριο και... Όχι χλώριο σε αυτή τη φάση, έχουμε πολυαργύλιο και κάποιο άλλο υλικό, το οποίο κροκιδωτικό πάλι, το οποίο χρησιμοποιείται σαν, τα στοιχεία του δηλαδή χρησιμοποιούνται σαν πυρήνες, όπου κολλάνε ό,τι μικροσωματίδια υπάρχουν αιωρούμενα μέσα στο νερό, για να σχηματίσουν μπάλες μεγάλου μεγέθους που είναι και σχετικά βαριές. Μετά το κόσκινο το νερό πάει πού? Μετά το κόσκινο πηγαίνει σε αυτόν τον κύλινδρο που βλέπετε ακριβώς πίσω μου, όπου εκεί ολοκληρώνεται η διαδικασία της κροκίδωσης. Δηλαδή η κροκίδωση είναι αυτό που λέγαμε, σε έναν μικρό πυρήνα της χημικής ουσίας, σε ένα μικρό κομμάτι της χημικής ουσίας, να μαζευτούν γύρω-γύρω όλα τα αιωρούμενα σωματίδια και να σχηματιστούν οι μπάλες. Αυτό απαιτεί βέβαια αργή ανάδευση και ένα χρόνο γύρω στα 20 λεπτά είναι ο χρόνος που στάνταρ δίνουν. Εμείς το έχουμε πετύχει και γίνεται στα 12 λεπτά, έχοντας βελτιώσει τις ικανότητες του συστήματος. Η διαδικασία συνεχίζεται με άλλο ένα στάδιο, στο οποίο τι ακριβώς γίνεται? Αφού λοιπόν γίνει η κροκίδωση, σχηματιστούν αυτές οι μπαλίτσες με τα υλικά που υπάρχουν μέσα στο νερό και που δεν τα θέλουμε, πάμε στο δεύτερο στάδιο που είναι οι λαμέλες. Είναι ένα σύστημα από λαμαρίνες που επιβραδύνει τη ροή του νερού και το κάνει να κινείται αργά, διανύοντας μεγάλη διαδρομή, ώστε να δοθεί χρόνος σε αυτές τις μπαλίτσες να καθιζήσουν και να μαζευτούν στον πυθμένα της δεξαμενής. Επιτυχάνεται σε ένα ποσοστό καθαρισμός του νερού από τις ουσίες που υπήρχαν σαν προσμίξεις, για να μπορέσουμε να πάμε στα φίλτρα, να γίνει εκεί ο τελικός καθαρισμός χωρίς να έχουμε μεγάλη επιβάρυνση. Μετά από τις λαμέλες ακολουθούν τα φίλτρα? Ναι, έχουμε 4 φίλτρα. Αυτή τη στιγμή λειτουργούν τα 2. Μόλις λερωθούν τα φίλτρα αυτά, γιατί κατακράτοντας τα σωματίδια λερώνονται, σταματάμε να καθαριστούν και ενεργοποιούμε τα άλλα 2 ώστε να έχουμε έτσι με αυτόν τον τρόπο συνεχή ροή. Τα φίλτρα είναι πολύ σημαντικά, ουσιαστικά μας κάνουν τον τελικό καθαρισμό. Πρέπει το νερό βγαίνοντας από εδώ να είναι διαβιές και να μην έχει σε καμία περίπτωση προσμίξεις αιωρούμενα σωματίδια, σκόνες, χώματα, οτιδήποτε. Βέβαια, όταν συγκεντρωθεί στη δεξαμενή που θα δούμε στη συνέχεια, για να μπορέσει με τις αντλίες να προωθηθεί στο δίκτυο και προς την πόλη, εκεί γίνεται ακόμα μια επέμβαση στο νερό, χλωριώνεται ώστε να μην υπάρχει ούτε ένας μικροοργανισμός μέσα από ένα μικρόβιο και να είναι απόλυτα καθαρό.
Φτάνουμε λοιπόν στο τελευταίο στάδιο της επεξεργασίας. Τι ακριβώς γίνεται εδώ? Εδώ πια, σε αυτό το κτίριο που βλέπετε, που ουσιαστικά είναι και χώρος που παραμένει το προσωπικό και είναι ταυτόχρονα και το χημείο μέσα, όπου γίνονται οι αναλύσεις, έλεγχος στολότητας του νερού και κάποιες αναλύσεις για να ξέρουμε ότι πράγματι ο καθαρισμός πέτυχε. Γιατί ξέρετε, μερικά πράγματα δεν φαίνονται με το μάτι. Πρέπει να είμαστε σίγουροι και να μας το επιβεβαιώσουν οι χημικές αναλύσεις. Κάτω από όλο το κτίριο υπάρχει μια μεγάλη δεξαμενή. Είναι η δεξαμενή του καθαρού νερού. Μέσα στη δεξαμενή αυτή έχουμε ποντίσει αντλίες και από τις αντλίες αυτές προωθείται το νερό προς την πόλη μέσω των δικτύων που έχουμε, τα οποία βέβαια δίκτυα θα βελτιωθούν γιατί θα φτιαχτούν καινούρια όταν ολοκληρωθούν τα περίφημα σύνοδα.